Καλημέρα κύριε Βερινιέρη, καλημέρα κύριε Βαραγιάννη. Καλημέρα ήθελα... κύριε Βιλή. Καλημέρα. Καλημέρα. Εγώ πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω, αν και νότια όπως λέτε, νότια της Νοτιού Μακεδονίας, ότι σας καταλαβαίνω πάρα πολύ. Ναι. Δεν χρειάζεται να το αναλύσω. Ναι. Ξέρετε, εγώ δεν θέλω να υιοθετήσω, καταλαβαίνω και εγώ τι λέτε, αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι ένα θέμα το οποίο ξεπερνά τα γεωγραφικά μας όρια στην Ελλάδα. Όχι, δηλαδή... σας καταλαβαίνω πολύ περισσότερο, γιατί θα σας εξηγήσω επιγραμματικά. Εγώ ως δημοσιογράφος ήμουν από τους λίγους τότε που είχα τοποθετηθεί δημοσίως από τις εκπομπές μου τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές υπέρ της προσπάθειας από το 1993 για σύνθετη ονομασία. Παίζει ρόλο αυτό που σας λέω. Mm-hmm. Για σύνθετη ονομασία, στην περίπτωση δηλαδή που δεν μπορούσε να γίνει κάτι άλλο, όπως μάλιστα αυτή ως βουλευτής πια τη βρήκα μπροστά μου ως προοπτική το 2008 επί κυβερνήσεως Κώστα Καραμαλή και Υπουργείας Ντόρας Μπακογιάννη. Τοποθετούμε δηλαδή ότι είχα μία αντίληψη ότι αυτό το πράγμα έπρεπε από το 1993 να έχει τελειώσει με τους καλύτερους όρους για την Ελλάδα, που για μένα ο μοναδικός όρος που μπορούσαμε να παραβούμε από τότε ήταν η γεωγραφική, η σύνθετη περιπτώσει ονομασία και τίποτε άλλο. Εδώ λοιπόν τώρα προκύπτει κάτι πάρα πολύ επιβαρυντικό, το οποίο πραγματικά και εμένα με έχει ενοχλήσει βαθύτατα. Το θέμα, εκεί θα σταθώ, της γλώσσας και της εθνότητας. Νομίζω ότι εκεί χάθηκε ολοκληρωτικά η μπάλα, ανεξαρτήτως του το ότι θα συμφωνήσει και ότι η Ελλάδα αναγκαστικά θα τιμήσει τη συμφωνία που ερήμην της αποφάσισε προσωπικά ο κύριος Τσίπρας. Ναι. Το δεύτερο που κατανοώ, για όσους ξέρουμε ιστορία και εσείς ξέρετε πολύ καλύτερη λόγω εντοπιότητας, οι Μακεδόνες εννοώ, είναι ότι ενοχλεί βαρύτατα και βαθύτατα το γεγονός, και γι' αυτό έχει και συνολικές αντιδράσεις πολύ έντονες, ότι ανέκαθεν κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα, δεν πάω εγώ στο 19ο, του 20ου αιώνα, η πολιτική συνολική της αριστεράς και της κομμουνιστικής αριστεράς ήταν η ίδρυση μακεδονικού ανεξάρτητου κράτους. Ακόμα και έως σήμερα υπάρχει αυτή η ιδεοληψία μέσα στους κόλπους της αριστεράς, όπως εκφράζονται και από επώνυμα στελέχη, υπουργούς σήμερα και βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, καθώς επίσης και η διάλυση του ΝΑΤΟ. Ποιες είναι οι βασικοί πυλώνες της ιδεολογίας και του κυρίου Τσίπρα μέχρι προχθές? Και η διάλυση του ΝΑΤΟ. Και υπάρχει και στην ιδρυτική πράξη του ΣΥΡΙΖΑ όλα αυτά τα οποία σας περιγράφω. Χθες όμως ρώτησα ένα στέλεχος πρώτης γραμμής του ΣΥΡΙΖΑ ότι μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση το γεγονός ότι θεωρητικά ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να βγάλει την Ελλάδα, θεωρητικά λέω πάντα έτσι, με βάση τις ιδεολογικές καταβολές από το ΝΑΤΟ, και θέλει να βάλει τα Σκόπια. Δηλαδή είναι και λίγο αντιφατικό αυτό το πράγμα. Εκεί δεν είναι αντιφατικό. Εκεί είναι, νομίζω, ότι ό,τι και να δούμε εδράζεται ακριβώς σε αυτούς που έχουμε γνώση και της ιδεολογίας και της ιστορικής πορείας αυτού του χώρου, που σήμερα είναι τόσο ευχαριστημένο που του στέλνει συγχαρητήρια ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, η Αμερικανική κυβέρνηση, οι φωνιάδες των λαών Αμερικάνοι, οι αιμοδιψείς Μέρκελ, που λέω κάποια στιγμή όταν τους άκουσα και τους ακούω ακόμα, λέω ρε εσύ, μήπως είναι τελικά πολύ μεγάλη επιτυχία που μετά από 25 χρόνια κατάφερε η Ελλάδα να μπει στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα, εγώ θα πάω λίγο πίσω, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπατε, ότι από την αρχή είχατε ταχθεί υπέρ μια σύνθετης ονομασίας, απλά θέλατε να μην υπάρχουν άλλου τίποτε είδους. Άλλο. Τίποτε άλλο. Δηλαδή, ναι, αλλά... επειδή γεωγραφικά, να το κάνουμε νιανιά ρε παιδί μου, γεωγραφικά και ιστορικά... Ωραία, όχι. Λεγόταν η περιοχή... Έγινε σαφές αυτό που λέτε. Εγώ κάνω την επόμενη ερώτηση. Εκεί τελεία όμως. Ναι, ακούστε με λίγο. Εγώ ονομάζομαι Βόρεια Μακεδονία, Νέα Μακεδονία, όπως θέλετε πείτε μου. Πάνω από την Ελλάδα, Μακεδονία κτλ. Η γλώσσα μου, πώς τα ονομάζετε?
Αυτό, όχι, μισό λεπτό. Εάν λέγαμε Βόρεια Μακεδονία, δηλώσαμε πώς το γνωρίζουμε. Μισό λεπτό. Εδώ λοιπόν, πρώτα απ' όλα, χάσαμε την ευκαιρία που είχε πει ο ύμνησος Λεωνίδας Κύρκος τότε να λεγόταν, γιατί δεν είχαν δημιουργηθεί τα τοπικά εθνικιστικά, τα αλβανικά, να λεγόταν Σλαβομακεδονία, οπότε από τότε θα είχε λήξει το θέμα. Ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Κοτζιάς έχουν πει οι ίδιοι, και το περιλαμβάνει και η συμφωνία η τελική, ότι η γλώσσα είναι μεν μακεδονική, δέχτηκε δηλαδή ο κύριος Τσίπρας να είναι μακεδονική, αλλά με τον αστερίσκο ότι ανήκει στις σλαβικές χώρες. Και λέω εγώ με το φτωχό μου μυαλό, γιατί δεν είμαι διπλωμάτης, έτσι. Mm-hmm. Ωραία. Αφού είναι μακεδονική διάλεκτος, προσέξτε, μακεδονική διάλεκτος, που ανήκει στην ευρύτερη σλαβομακεδονική ή τις σλαβικές γλώσσες. Γιατί δεν βάλαν στη συμφωνία ότι είναι σλαβομακεδονική, άρα και οι εκφορείς του λόγου της σλαβομακεδονικής είναι σλαβομακεδόνες. Οι ίδιοι, ρε παιδί μου, με συμφωνία, αν τη διαβάσετε, αναφέρονται ότι η γλώσσα είναι σλαβικό ιδίωμα. Το λένε ή δεν το λένε συμφωνία? Ναι, βέβαια. Ωραία, γιατί δεν είπαν το απλούστερο, ότι άρα η γλώσσα είναι σλαβομακεδονική? Γιατί ήδη ο ΖΑΕΦ έχει μια απίστευτη επίθεση από τα δεξιά του και από τους εθνικιστικούς κύκλους και ακόμη από τον ίδιο, ναι, τον πρόεδρο, Αλβανούς, ότι, ναι, είναι ενδοτικός, γιατί ουσιαστικά αυτοί θεωρούν ότι το Μακεδονία είναι το όνομα και είναι η παναχώρηση, είναι μειοδοσία από μέρους του ΖΑΕΦ που δέχτηκε να του βάλει και ένα κοτσαδόρο. Ναι, κύριε Βενιέρη, όμως εμείς δεν κοιτάμε τα συμφέροντα του. Όχι, όχι. Δες, προσέξτε, εγώ ως δημοσιογράφος είμαι προγραμμένος, ναι, να δω. Με αυτή την έννοια, έτσι, το λέω. Έχουμε δύο διαφορετικά μέρη και πρέπει να συμφωνήσουν και τα δύο, αφού συμφωνήσουν τα δύο μέρη στο εσωτερικό. Ωραία, αφού δεν συμφωνούν λοιπόν και τα δύο. Δεν κάνουμε τίποτα. Αυτό είναι, αυτό είναι, okay, ναι. Ωραία, αφού δεν συμφωνούν και τα δύο, και να σας δώσω και μία άλλη παράμετρο. Αφού δεν συμφωνούν πρώτα απ' όλα και τα δύο μέλη, συνεχίζονται οι σκληρές διαπραγματεύσεις. Είπε κανείς ότι έπρεπε σήμερα να λυθεί ένα θέμα που είναι εις βάρος πραγματικά με την έννοια της γλώσσας και της εθνότητας? Εγώ σε αυτό επιμένω. Αυτό νομίζω έχει τρελάνει ακόμα και εμάς που λέγαμε ότι, ρε παιδί μου, κάποια στιγμή πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία. Όχι όμως δημιουργώντας καινούριο έθνος, γιατί όπως ξέρουμε οι Έλληνες, αν κρατήθηκε η Ελλάδα, δεν το λένε όλοι από την εποχή της πτώσης Κωνσταντινουπόλεως, ότι στηρίχτηκε επειδή απλώθηκε η ελληνική γλώσσα και φύγανε και όλοι από την Κωνσταντινούπολη, οι προσωπικότητες και οι διανοούμενοι και η εκκλησία, και διατήρησαν την ελληνική γλώσσα. Πάνω σε αυτό, κυρία Πιπηλή, ο Πρωθυπουργός εχθές στην ΕΡΤ, είπε ότι... Ναι. Είπε ότι είναι διαφορετικός όρος nationality, δηλαδή θα γίνει επικότητα, από τον όρο ethnicity, έτσι είπε, επιλέξει από τον όρο εθνότητα. Αλλά η συμφωνία δεν αναγνωρίζει εθνότητα, αλλά μας είπε ότι διατηρεί το δικαίωμα αυτοπροσδιορισμού των πολιτών της γείτονος χώρας. Δεν θέλω τώρα. Ποια να είναι η διαφορά δηλαδή? Τόσο, δεν θέλω να εκφραστώ τόσο σκληρά για τον Πρωθυπουργό, γιατί παραμένει Πρωθυπουργό της χώρας μου ο κύριος Τσίπρας και είμαι υποχρεωμένη να τον σέβομαι για το θεσμικό του ρόλο, αλλά ο κύριος Τσίπρας δεν ξέρει αν και έχει βγάλει πολυτεχνείο για τη στροφή 360 μοιρών. Θα μου μιλήσει εμένα για νομικά θέματα, για τέτοιου είδους υψηλής διανόησης και γνώσης θέματα? Το αντιπαρέρχομαι για να μην προχωρήσω. Εντάξει, το διαχειρίζεται ο Κοτζιάς το θέμα. Τώρα ο Τσίπρας ό,τι του δώσει στο χέρι. Ακούσε. Βέβαια θα τον κρίνει μόνο η ιστορία. Δεν μπορείτε εσείς και εγώ αυτό να τον κρίνουμε. Αυτό και μόνο που είπε. Από το πρωί με αυτό ασχοληθήκατε. Σημαίνει έχει σαλτάρει. Ναι. Συγγνώμη, πάω τώρα στο ανθρώπινο επίπεδο. Είναι ένας άνθρωπος που ήταν ένα τίποτα, κομματική παιδεία αριστή, κομμουνιστική παιδεία, δεν έχει να παρουσιάσει κάτι άλλο ο κύριος Τσίπρας, τακτικιστής τέλειος, συμπαθητική φυσιογνωμία και με μια ευχέρεια πολιτικού λόγου, αυτά είναι τα δεδομένα. Από εκεί και πέρα το χάος. Ο άνθρωπος έχει ένα στόχο και αυτό με πικραίνει ως Ελληνίδα. Δεν τον ενδιαφέρει η Ελλάδα.
έγινε από συγκυρίες, και λέω Πάνου Καμένου, γιατί είναι μειοψηφικός πρωθυπουργός έτσι κι αλλιώς, από συγκυρίες και λέω Πάνου Καμένου, πρωθυπουργός μιας ευρωπαϊκής χώρας, και τώρα έχει σαλτάρει και θέλει τον εαυτό του στο πάνθεον των Ευρωπαίων ηγετών. Ξέρει ότι όποτε και να γίνουν οι εκλογές θα τις χάσει και επενδύει στο ευρωπαϊκό του προφίλ. Το έχουμε καταλάβει γιατί βιάστηκε να τα τελειώνει. Πάντως έξω πάει καλά. Έξω πάει, να σου πω κάτι. Μην βρίζουμε τους ξένους πάλι. Δεν ευθύνονται. Όχι, δεν τους βρίζω εγώ. Έξω πάει καλά, λέω. Εξυπηρετεί μια χαρά το καλά, διότι έλυσε αυτό με αυτό τον τρόπο. Έλυσε ένα θέμα που τους ξένους απασχολεί, τα Σκόπια, και που έπρεπε και η Ελλάδα να βοηθήσει να επιληθεί. Επιμένω σε αυτό. Όμως, όταν δεν είναι υπέρ των συμφερόντων της πατρίδας σου, απλώς συνεχίζεις τις σκληρές διαπραγματεύσεις και δεν υπακούεις τα προσωπικά σου κελεύσματα να γίνεις αρεστόρ στον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, στον Τραμπ, την Αμερική και στην κυρία Μέρκελ. Είμαι σαφής. Κυρία Πιπηλή, και... τώρα που είπατε για την κυρία Μέρκελ, σήμερα η πιο συντηρητική εφημερίδα στη Γερμανία, η Frankfurter Allgemeine Zeitung, λέει επιλέξει ότι ο Τσίπρας είναι ηγέτης και ο Κυριάκος Μητσοτάκης εκφραστής της παλιάς Ελλάδας, αυτής που απέτυχε και έφερε τα μνημόνια και τον Τσίπρα στην εξουσία. Κοιτάξτε, εγώ δεν θα σχολιάσω το τι γράφει ο ξένος τύπος, θα σας πω γιατί. Γιατί κατά καιρούς ο ξένος τύπος εκφράζει και κάποια συμφέροντα, και λογικό είναι, ή κρατικά ή οικονομικά. Εδώ λοιπόν τι έχει η Γερμανία και γενικά η Ευρωπαϊκή Ένωση? Έχει τον καλύτερο πραγματικά εκτελεστή, μεταφορικά και κυριολεκτικά, ενός πάρα πολύ σκληρού προγράμματος, το οποίο έγινε πολύ χειρότερο από το εξάμηνο Τσίπρα Καμένου Βαρουφάκη, γιατί μην τα ξεχνάμε αυτά από που ξεκίνησε όλη αυτή η τραγική ιστορία. Οι Ευρωπαίοι θέλουν να τελειώνουν με τα προγράμματα δίνοντας χρήματα, φυσικά, όχι μη ελέγχοντας την Ελλάδα, και ό,τι εξυπηρετεί τα δικά του συμφέροντα είναι ευχαριστημένοι, γιατί τα εξυπηρετεί ακριβώς ένας κατά τα άλλα αριστερός ριζοσπάστης. Ναι. Δεν το, δηλαδή εγώ θα κρίνω το δημοσιογράφο το Γερμανό, ο οποίος εκφράζει το οικονομικό κατεστημένο μιας υπερδύναμης οικονομικής. Όχι, εγώ θα κρίνω τον πρωθυπουργό της δικής μου χώρας, την αλαζονία του, την έπαρσή του, και θα τον κατακρίνω που εξευτελίζεται να γλύφει κυριολεκτικά, δηλαδή αν είναι δυνατόν, τον Πάνο Καμένο, ο οποίος αν και είναι συγκυβερνήτης του, του πουλάει τρέλα στην οποία υποκύπτει ο κύριος Τσίπρας, ότι εγώ το μακεδονικό δεν το ψηφίζω αλλά σε στηρίζω. Και τον παρακάλαγε χθες, αν είναι δυνατόν ο πρωθυπουργός μιας χώρας, ο ριζοσπάστης αριστερός, τον Πάνο Καμένο, μη ρίξει στην κυβέρνηση. Μιλάμε για παράνοια, το καταλαβαίνουμε. Εντάξει, και... ξέρετε κάτι, κυρία Πιπηλή, αν κανείς το δει λίγο έτσι πιο πολιτικά το ζήτημα, η χρονική συγκυρία στην οποία βρισκόμαστε είναι καθοριστική για το πολιτικό μέλλον του Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, αν αντέξει όλα αυτά τα κύματα στην παρούσα φάση ο Τσίπρας, θα βρεθεί σε ένα καλύτερο περιβάλλον από αυτό που σήμερα βρίσκεται και ευελπιστεί, προσβλέπει στην επόμενη μέρα. Σήμερα όμως οριακά θα μπορούσαν να τυναχθούν όλα στον αέρα και πολύ γρήγορα ΣΥΡΙΖΑ-Τσίπρας να γίνουν μέρος της ιστορίας, όπως ο ίδιος λέει. Κοιτάξτε, μέρος είναι, είναι πολύ κρίσιμη καμπή για την πορεία της αριστεράς. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα που κυβερνάει. Δεν είναι αριστερά. Γελάνε και οι πέτρες. Εγώ θεωρώ ότι όχι, αυτό είναι αριστερά. Όχι, αυτό είναι. Ναι, όχι, όχι, εκεί ήθελα να καταλήξω. Τσάβες είναι η αριστερά. Εν πάση περιπτώσει, την είδαμε και την αριστερά. Αυτό, ναι. Είναι πολύ οριακή η συγκυρία για την επόμενη μέρα του Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, θα δούμε αγριάδες, σας το λέω. Οι εκλογές θα αργήσουν να γίνουν, θα μας πιούν το αίμα με χάρτινο καλαμάκι, γιατί για περιβαλλοντικούς λόγους τώρα πρέπει σιγά σιγά να κόψουμε το καλαμάκι το πλαστικό.
Μόνο και μόνο για αυτό που λέτε, κύριε Βενιέρη και κύριε Βαραγιάννη, διότι πλέον η Ελλάδα είναι στα χέρια μιας αδίστακτης ομάδας η οποία δεν θέλει με τίποτε να παραδώσει την εξουσία. Η ιστορία τον έχει γράψει ήδη τον κύριο Τσίπρα λόγω του εξαμήνου του 2015. Αυτό δεν το γλιτώνει. Εν πάση περιπτώσει, για να τελειώνουμε, όταν ένας πρωθυπουργός φτύνει κατάμουτρα το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας στο θέμα του χειρισμού της επίλυσης Σκοπιανού, είναι επικίνδυνος. Γι' αυτό και εγώ στηρίζω, ξέρω ότι δεν θα γίνουμε εκλογές, στηρίζω στεναρά το ότι πρέπει να φύγει αυτή η κυβέρνηση. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Πιπηλή. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Γεια σας. Focus 103,6. Η ώρα.